Είμαστε έτοιμοι? Λίγο την προσοχή σας και την ησυχία. Ξεκινάμε. Love letter, προσφορά της εταιρείας Aldera Games. Νούμερο 598. Τρομάζω. Τα πλες. 598. Συγχαρητήρια. Συνεχίζω. Τα 7 θαύματα του κόσμου. Από το eFantasy Θεσσαλονίκης. 439. Νούμερο 439. Έλα λίγο εδώ. Συνεχίζω με G7, η κατάκτηση. Προσφορά της εταιρείας Δεσίλα. Πάμε. 39. Νούμερο 39. Νούμερο 39. Ωραίος. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Τι έκανα? Έλα τους τελευταίους. The big picture. Ωραίο. Ευχαριστούμε. Συνεχίζω με... Απ' την Aldera Games πάλι. Ρομάντσο στα 9 Βασίλεια. 504. Νούμερο 504. 504, μάλιστα. Είδες. Έλα εδώ. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, η Τρόικα έρχεται, η Τρόικα είναι εδώ. Δώρο από την εταιρεία Place. 240. 240. Ο αριθμός 240. Έτσι. Έλεγε τις φωτογραφίες ήρθαμε ρε. Μα με την Τρόικα ρε φίλε. Λοιπόν, καλό βόλι. Συνεχίζουμε. Άρχοντας των δαχτυλιδιών, το παιχνίδι με τις κάρτες από το Fantasy Shop. 18. Ο αριθμός 18. Έλα ψηλέ. Και εδώ. Α, συγγνώμη, παιδιά. Οκ. Ένα γράμμα από το Whitechapel. Δώρο από την Κάισα Νέας Ερυθρέας. 559. 559, περάστε. Εδώ. Εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Οκ. Ράτους και Ράτους Expansion. Δώρο από τον Έσπερο, το σύλλογο. Το 568. 568, περάστε. Έλα. Λοιπόν,
να δώσουμε άλλο ένα love letter από την Aldera Games, οι οποίοι μας τα στείλαν όλα αυτά από την Αμερική. Για πάμε, Aldera. 268. 268. Αυτά είναι. Τον έχουμε αυτόν. Τον έχουμε. Φύγε εσύ, παιδί μου. Λοιπόν. Ναι. Όλο το πακέτο του 12 Realms. Ό,τι έχει βγει και δεν έχει βγει είναι εδώ πέρα. Προσφορά από τη Mates Company. Το τυχερό 339. Συγχαρητήρια. Θα στο δώσω. Έτσι. Έλα. Λίγο πιο πίσω. Συνεχίζουμε με Dead Zone. Προσφορά από τη Mantic Games. 89. Το 89. Πρωινός. Κοροϊδία. Πάρ' το. Έλα πίσω. Λοιπόν, σκιτσομπερδέματα. Προσφορά την εταιρεία Δεσίλας. 452. 452, ελάτε. 452. Έλα. Έλα για μια φωτογραφία. Εκεί καλά είσαι. Ευχαριστούμε. Επιχείρηση Φάρμα. Προσφορά την εταιρεία Δεσίλας. 588. 588, για ψαχτείτε. Ελάτε κύριε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για έλα. Είναι απαραίτητο αυτό. Είναι απαραίτητο αυτό. Village. Προσφορά από την εταιρεία Playhouse. 43. Το 43. Τα πήρες όλα. 43. Το πιστεύεις? Έλα. Έλα για μια φωτογραφία. Έλα. Και τελευταίο δώρο, ο νικητής του περσινού διαγωνισμού. Καλά τα λέω. Archon Glory Machinations από την Artifia Games. Παραδίδει τα σκύλια του στο φετινό. Το 52. Το 52. Το 52. Τι γίνεται κύριε Ρογαλωτή? Σε περίπτωση που δεν μου απαντήσει το 52 σε 3, 2, 1, πάμε στο επόμενο. 119. 119. Έλα. Έλα. Πάλι πρέπει. Ναι, Εντάξει. λυπάμαι. Θα το βγάλουμε όμως. Εντάξει. Τελειώσανε τα δώρα. Ευχαριστώ πολύ.
Συνεχίζουμε με το παιχνίδι το οποίο βράβευσε το κοινό. Μάνο, είμαστε έτοιμοι? Μάνο, σε λίγο. Ωραία. Λοιπόν, ωραία. Αναμνηστικά συμμετοχής προς τους διαγωνιζόμενους μας. Ήρθε να γνωρίσετε όλους. Ξεκινάμε από τον Μπάμπη Γιαννιό για το παιχνίδι Essetria The City of Trends και Violent Divorce. Έλα εδώ. Συνεχίζουμε με τον Στέφανο Θεοδοσιάδη και τον Δημήτρη Κόκοντο για τα παιχνίδια Battle for Supremacy. Έχουμε εδώ πέρα αντιπρόσωπό τους. Οκ, τα παιδιά είναι από τη Θεσσαλονίκη, προφανώς λόγω εκλογών δεν μπορούσαν να συμμετέχουν. Η αγάπη μας σε αυτούς. Ας έρθει τότε ο Γιώργος Κούρτης εδώ πέρα για το παιχνίδι Till 12 O'Clock. Λοιπόν, για το παιχνίδι Luna Park World συνεργάστηκαν ο Μιχάλης Ραφτόπουλος και ο Αβράμ Αβραμίδης, παρακαλώ, όπως προσθέτουμε και οι δύο. Παρακαλούμε τον κύριο Αντώνη Τσιμίνο για το Continuing Run. Καλή επιτυχία. Παρακαλούμε τον κύριο Βίκτορ Αμανατίδη για τα δύο παιχνίδια Evelyn's και Mansus Girls Card Fight. Έλα πιο πίσω. Ευχαριστούμε. Παρακαλούμε την Αγία Τριάς του Juris να έρθει να μας δικάσει και να φωτογραφηθεί μαζί μας. Η κυρία Κατερίνα Κουλούρη, η κυρία Ελίνα Ροϊνιώτη. Αυτά. Έχεις τυπώσει κάτι. Δεν πειράζει. Το δούμε ξανά σε λίγο, ότι είναι σωστή όλοι. Έχουμε βγάλει δύο φορές το ίδιο όνομα. Όχι, θα το φτιάξω. Αυτό είναι το τρίτο. Έχει δοθεί ένα ακόμη επιπλέον. Σωστά. Να και το τρίτο. Και ο κύριος Στάθης Λίτρας από τον Juris. Ο κύριος Ευάγγελος Φόσκολος και ο κύριος Τέλειος Κούτης να έρθουν να παραλάβουν το Spell of Doom. Παρακαλούμε τον κύριο... Παρακαλούμε τον κύριο Μάνο Παπουρδάνο και τον κύριο Φίλιπ Ρέιτζα να έρθουν για το Ship Owner. Έλεγες. Προφανώς. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Δημήτρη Δήμου για τα παιχνίδια Ecopolitics και Athletics.
Αθλητής. Έλα. Έλα γιατί θέλω. Βέβαια. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Μοχάμετ Άλλη Σωτήρης για το παιχνίδι Μυθικοί Άθλοι. Ο κύριος Κωνσταντίνος Πατακός για το παιχνίδι Πτυχιούχος. Εμείς ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Για το Βαγγέλη δεν ξέρω αν θα έρθει κάποιος τώρα, δεν είναι εδώ. Ίσως για λογαριασμό όμως θα έρθει. Ο κύριος Βαγγέλης Μπαγιαρτάκης και η κυρία Ευαγγελία Τζιάσου, το παιχνίδι Sing It. Έχουμε αντιπρόσωπο βέβαια εδώ πέρα. Ο κύριος Βαγγέλης Μπαγιαρτάκης έπρεπε να φύγει καθότι κάνει καταμέτρηση ψήφων σήμερα. Σε ευχαριστούμε. Δεν θα βγάλω φωτογραφία, λυπάμαι. Λοιπόν, Γεώργιος Ελευθεριάδης, Θεόφιλος Κουτρουμπής, από τη Θεσσαλονίκη, Constructions. Εσύ ο Γιώργος. Θεόφιλος. Και εσύ ο Γιώργος. Για ελάτε. Ευχαριστούμε πολύ. Και κύριος Γεώργιος Χριστοφίδης, παρακαλούμε για τα παιχνίδια Crazy Gods of Olympus και ο χορός των Τεράτων. Υπάρχει αντιπρόσωπος και για αυτά, ο Κώστας. Ναι, ναι. Ευχαριστούμε. Για λόγους πάλι λογών, δυστυχώς ο κύριος Μπουχαρέλης και ο κύριος Ιεροκλήδης για το παιχνίδι Gothic Invasion δεν είναι μαζί μας. Έχουμε εδώ όμως αντιπρόσωπο, ο οποίος θα τα παραλάβει εκ μέρους τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, ήρωα μου. Μάνο. Και πάμε να δούμε τι ψήφισε το κοινό. Έχουμε ξεπεράσει σε κόσμο από τον περσινό διαγωνισμό τους αριθμούς που είχαμε θέσει. Έχουν επισκεφθεί πάνω από 200 άτομα σήμερα το διαγωνισμό. Το κοινό ψήφισε βάζοντας ένα like στα παιχνίδια τα οποία του άρεσαν και έτσι. Από τα 22 παιχνίδια που διαγωνίστηκαν, πέμπτο στην καρδιά του κοινού είναι το Immigrants. Συγχαρητήρια. Τέταρτο είναι ο Πτυχιούχος. Τρίτο είναι το Sing It. Δεύτερο είναι το Luna Park World. Και με βραχία κεφαλή, πρώτο είναι το Spells of Doom. Παρακαλούμε, ελάτε να παραλάβετε το βραβείο σας. Μισό. Έχουμε βγάλει δύο, το είχαμε προβλέψει. Οι designers έχουν γίνει λίγο δύσκολοι και χρησιμοποιούν παραπάνω άτομα, οπότε κοστίζουν και παραπάνω. Σας ευχαριστούμε. Λοιπόν.
νικητής του διαγωνισμού ψηφίζεται από την Κριτική Επιτροπή. Η Κριτική Επιτροπή φέτος απαρτιζόταν από τον Μάνο Βελιβασάκη, που ήταν επικεφαλής, τον Κωνσταντίνο Κοκκίνη, Παναγιώτης Επιθωτόκη. τον Παναγιώτη Ζηνοβιάδη από τη Θεσσαλονίκη, Τσιρογιαννίδου. την Εύη Τσιρογιαννίδου από την Πέπη Γκέντς Θεσσαλονίκη και τον Γιάννη τον Σοφιανόπουλο φυσικά εδώ από Αθήνα. Κάθε κριτής σε πρώτη φάση έπρεπε να βγάλει μια λίστα από τα 10 παιχνίδια τα οποία του άρεσαν παραπάνω. Χωρίς καμία βαθμολόγηση, χωρίς τίποτα. Αφού λοιπόν και οι 5 βγάλαν από αυτή τη δεκάδα, βγήκε το πουλ των 10 παιχνιδιών επί της ουσίας, τα οποία η Κριτική Επιτροπή ξαναεξέτασε και έπαιξε αρκετές φορές, μέχρι να τα βάλει σε μία σειρά. Από το παιχνίδι που του αρέσει του καθενός περισσότερο, μέχρι το παιχνίδι του άρεσε λιγότερο. Από τα 10 που είχαν τελικά επιλέξει από κοινού. Το πρώτο παιχνίδι έπαιρνε 12 βαθμούς, το δεύτερο παιχνίδι έπαιρνε 10 βαθμούς. Eurovision. Εντάξει. Έτσι λοιπόν, και εγώ θα ανακοινώσω σήμερα τη βαθμολογία του κάθε κριτή ξεχωριστά, καθώς κανείς δεν ξέρει πώς βαθμολόγησε ο ένας. Και στα γαλλικά και στα αγγλικά. Έτσι. Λοιπόν, παρακαλώ. Και σημείωνε. Δίνε μου, Αγγέλη. Δώσε μου το φάκελο να βλέπω από πίσω, να μην προκύπτει. Λοιπόν, δεν λέμε ονόματα κριτών, όχι γιατί τρέπονται. Θα καταλάβω. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, 10ο. Α, ναι, είναι βασικό. Θα ήθελα. Ναι. Θα ήθελα τη λίστα με τα 10 παιχνίδια. Την έχουμε? Ναι. Τη λίστα με τα 10 παιχνίδια. Την έχουμε? Ναι. Ωραία. Την έχω από εκεί, περίμενε. Ένα ντράμλο. Λοιπόν, παρότι η λίστα είναι εδώ πέρα, θα σας πω τη λίστα πρώτα τυπικά, χωρίς σειρά, όπως την έχουν, και μετά θα προχωρήσουμε στο τι είπαν οι κριτές. Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι η Ζέτα, αλλά το dramatic pause το έκανα. Λοιπόν, είναι με το μαύρο, εδώ πέρα. Για μεσέτα πώς είναι. Εδώ στο κάτω, με το μαύρο. Ωραία. Σε τυχαία λοιπόν σειρά από ό,τι βλέπω είναι. Προκλήθηκαν τα. Το Bad for Supremacy. Συγχαρητήρια. Το Constructions. Το Continuum Run. Το Essentria. Το Gothic Invasion. Ο Πτυχιούχος. Το Spells of Doom. Το Pirate Wars. Το Till 12 O'Clock. Και το Sing It. Λοιπόν. Κριτής Α. 10ο, που σημαίνει ένας βαθμός. Till 12 O'Clock. 1ο, Continue Run με 2 βαθμούς. Constructions, 3 βαθμούς. Pirate Wars, 4 βαθμοί. 7ο δηλαδή. 6ο το Sing It. 5ο ο Πτυχιούχος. 4ο το Essentria. 3ο το Bad for Supremacy. 2ο το Spells of Doom. 1ο το Gothic Invasion. Το 12 points στο Gothic Invasion. Μη μας τα τρέξεις τόσο για να προλαβαίνουμε να ακούμε. Ναι. Δέκατο, Till 12 O'Clock. 9ο, το Sing It. 8ο, το Pirate Wars. 7ο, Essentria. 6ο, Continuum Run. 5ο, Battle for Supremacy. 4ο, Spells of Doom. 3ο, Constructions.
Δεύτερο, πτυχιούχος. Πρώτο, Gothic Invasion. Να κάνω κι εγώ κάτι εδώ πάνω. Έλα, εντάξει. Θα δώσω το βραβείο, Έχει κόψει το έτσι, να φανεί ακριβώς αυτό. Δέκατο, Pilot Wars. Ένατο, Sing It, χειροκρότημα, για όλοι ταξίζουν. Να προλαβαίνεις να φρενάρεις, να προλαβαίνεις να χειροκροτάμε. Όγδο, πτυχιούχος. Έβδομο, Continue Run. Έκτο, Till 12 o'clock. Πέμπτο, Spells of Doom. Τέταρτο, Battle for Supremacy. Τρίτο, Gothic Invasion. Δεύτερο, Constructions. Πρώτο, Essentria. Άλλον έναν έχουμε. Αυτό είναι κι άλλον ένα. Λοιπόν, Till 12 o'clock, δέκατο. Ένατο, Pilot Wars. Όγδο, Spells of Doom. Έβδομο, Battle for Supremacy. Έξι, Essentria. Πέμπτο, πτυχιούχος. Τέταρτο, Continue Run. Τρίτο, Constructions. Δεύτερο, Sing It. Πρώτο, Gothic Invasion. Δεν πειράζει. Δεν έχει νόημα νομίζω πλέον αυτό. Δέκατο, Till 12 o'clock. Ένατο, Pilot Wars. Όγδο, Essentria. Έβδομο, πτυχιούχος. Έκτο, Continue Run. Πέμπτο, Constructions. Τέταρτο, Spells of Doom. Τρίτο, Battle for Supremacy. Δεύτερο, Sing It. Πρώτο, Gothic Invasion. Έχουμε το σύνολο. Νομίζω ότι λίγο πολύ το καταλάβαμε. Οπότε λοιπόν πάμε να δούμε τελική κατάταξη. Λίγο. Ωραία. Δέκατο, Till 12 o'clock, Γιώργος Κούρτης. Ένατο, Pilot Wars, ο κύριος Δημήτρης Γαφίλης. Όγδο, Continue Run, Αντώνης Τσιμίνος. Έβδομο, Sing It, Βαγγέλης Μπαγιαντάκης. Έκτος, πτυχιούχος, ο κύριος Πατακός. Πέμπτος, Essentria, ο κύριος Γιαννιός. Τελική τετράδα. Τέταρτος, Spell of Dooms, Φόσκολος και Κούρτης. Τρίτο, Battle for Supremacy, ο κύριος Θεοδοσιάδης, ο κύριος Κόκοτας. Δεύτερο, Constructions, κύριος Ελευθεριάδης. Και πρώτο, το Gothic Invasion με τον κύριο Ιεροβλήτη και τον κύριο Πιχαρέλη. Θα παρακαλέσω τον αντιπρόσωπό του λοιπόν να παραλάβει το βραβείο του διαγωνισμού για το 2014.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Θα τη βγάλεις την αναμνηστική δυστυχώς, θα τη βγάλεις την αναμνηστική δυστυχώς. Δεν είναι ρε παιδιά. Εντάξει. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχόμαστε καλό ταξίδι στα παιχνίδια σας. Ευχόμαστε να τα δούμε εκεί που τα έχετε φανταστεί. Και όσο πιο ψηλά γίνεται. Ο επόμενος διαγωνισμός ξεκινάει αύριο κιόλας, βάζοντας κάτω τις ιδέες σας σε ένα χαρτί. Το 2015 επανερχόμαστε με το επιτραπέζιο 2015. Μπείτε στο site για τις υπόλοιπες πληροφορίες. Θα κληρωθούν επιπλέον δώρα από το Razor Edge. Θα γίνει διαγωνισμός για 3 ακόμη δώρα. Ακολουθήστε το BG News Online, το οποίο ήταν σε όλη αυτή τη διαδρομή μαζί μας, για να μάθετε όλες τις πικάντικες λεπτομέρειες, όλα τα νέα του διαγωνισμού. Και σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ που μας υπομείνατε και μείνατε μέχρι αυτή τη στιγμή. Καλό σας βράδυ. Οι διαγωνιζόμενοι να περάσετε στο βάθος να σας δώσουμε τη γνώμη του κοινού και τα comments τους που κάναν ένα παιχνίδι. Δεν σου δώσαμε. Το Immigrants δεν έδωσε αναμνηστικό. Δεν δώσαμε στο Immigrants αναμνηστικό. Πώς δεν δώσαμε ρε παιδιά. Δεν φώναξες το Immigrants. Δεν μπορεί να με πήρες αφού σε όλους. Πήρα την πέμπτη θέση, απλά του κοινού. Θα το φτιάξουμε τώρα. Τάσο, εσύ έχεις ακόμα δρόμο, εμείς σε χαιρετάμε. Καλό βράδυ. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Μπράβο. Μπράβο για όλα. Κύριοι, κάτι τελευταίο. Το τυπικό, αλλά και το πιο ουσιαστικό. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την AF Games, την Artipia Games, το The Silla, το Place Cafe, το Place House και τον Έσπερο που μας χορήγησαν αυτό το χώρο και ήταν μαζί μας σε όλη αυτή την υπέροχη διαδρομή. Να είναι καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.